σε μία συζήτηση, η οποία προέκυψε την ώρα που σχεδιαζόταν το πρόγραμμα. Η αλήθεια είναι ότι όλη αυτή η συνάντηση σχεδιάστηκε για να γίνει διαδικτυακά, όπως πραγματοποιήθηκε η πρώτη και η δεύτερη. Δεν σας κρύβω ότι φέτος είχα την αγωνία του πώς θα πάει αυτή η συνάντηση, γιατί και τις δύο χρονιές έγινε διαδικτυακά και σχεδιάστηκε για να είναι μια διαδικτυακή συνάντηση. Συζητώντας το με τον Γιάννη, όπως πάντα, δεν ξέρω και αν πρόσεχε αυτά που του έλεγα, μου απάντησε, μην ανησυχείς, όλα θα πάνε πολύ καλά. Ο Γιάννης ο Πάσχος, που το κουβέντιασα μαζί του, μου απάντησε, θα το δούμε αυτό το έργο. Ήταν δηλαδή πιο επιφυλακτικός, όπως και εγώ. Τώρα που το είδαμε, τι έχετε να πείτε? Εγώ έχω να πω ότι ήταν πιο ωραία. Γιατί τώρα είδα τα πρόσωπά σας. Σας άγγιξα, σας μύρισα, μίλησα μαζί σας, με τον καθένα χωριστά και με όλους μαζί. Σας είδα να κινείστε στο χώρο, σας είδα να γελάτε, σας είδα να κουράζεστε. Άρα νομίζω ότι πέτυχε και όχι μόνο. Ήτανε για να γίνει διαζώσεις αυτή η συνάντηση. Απλά ήταν μια λύση το διαδικτυακά. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθαν τα παιδιά από τη σχολή Σαχέτη. Από το μακρινό, αλλά τόσο κοντινό τελικά, Johannesburg. Κυρία Γρηγορίου, στην αρχή όταν δέχτηκε την πρόσκληση, απάντησε θετικά, αλλά μου ζήτησε να της δώσω λίγο χρόνο για να τα καταφέρει έστω με λίγους μαθητές να έρθει. Και χαίρομαι που έγινε πραγματικότητα και μπράβο σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είχαμε ένα σχολείο που την τελευταία στιγμή μπήκε στο πρόγραμμα. Η σχολή Jeanne d'Arc. Και τα κατάφερε. Τις ημέρες που η χώρα μας γιόρταζε την 25η Μαρτίου, η κυρία Δακορώνια και οι μαθητές ετοιμάστηκαν για να έρθουν. Γι' αυτό και τους τυπώσαμε πρόγραμμα καινούριο με τα ονόματά τους, για να μείνει η ανάμνηση αυτής της συνάντησης και στο χαρτί. Όλα τα σχόλια, για το καθένα σχολείο έχω κάτι να πω κατά τη διάρκεια αυτής της προετοιμασίας. Κυρίως για το ότι δεν είχα πολύ χρόνο για να σας απευθύνω την πρόσκληση, αλλά εσείς όλοι αμέσως, με μεγάλο ενθουσιασμό, απαντήσατε θετικά, βρήκατε τους μαθητές σας, τους ετοιμάσατε, τους προετοιμάσατε, οργανώσατε και το ταξίδι και είστε εδώ. Είσαστε εδώ δύο μέρες τώρα. Την ίδια ανταπόκριση δείξανε και οι εκλεκτοί συνομιλητές σας, οι καθηγητές πανεπιστημίου, οι δημοσιογράφοι, οι συγγραφείς, οι καλλιτέχνες. Και αυτοί, πολύ γρήγορα, με ένα μόνο τηλεφώνημα ή με ένα email, απάντησαν θετικά. Και έτσι ζήσαμε αυτές τις δύο μαγικές μέρες, φανταστικές μέρες, αυτά τα μικρά και μεγάλα θαύματα που πραγματικά ομόρφιναν τη ζωή μας. Αποχαιρετήσαμε τώρα το πρώτο σχολείο και το συναίσθημα που νιώσαμε, αλλά και η υπόσχεση ότι θα ξανασυναντηθούμε, είναι το μεγαλύτερο και το ωραιότερο δώρο.